Καλησπέρα και καλώς ήρθατε σε ένα νέο επεισόδιο του Airsoft Reviews HD. Σήμερα θα παρουσιάσουμε το GNG L85A2. Σε αυτή τη νέα σειρά παρουσιάσεων θα κάνουμε μια πιο λεπτομερή περιγραφή του αεροβόλου, καθώς επίσης και μερικών εσωτερικών τμήματων του αεροβόλου. Το L85A2 είναι μια πλήρης μεταλλική κατασκευή. Τα μόνα πλαστικά τμήματα είναι αυτό του χειροφυλακτήρα και στο κοντάκι η υποστήριξη για το μάγουλο και το buttstock. Όπως βλέπετε έχουμε αφαιρέσει το ηλεκτρικό blowback και αυτό θα το περιγράψουμε παρακάτω γιατί έχει γίνει. Στο συγκεκριμένο μοντέλο φοράμε και τη γνήσια διόπτρα SUSAT, η οποία είναι 3EP και πλήρως μεταλλική. Να πούμε ότι η διόπτρα είναι 11 χιλιοστών και ταιριάζει μόνο για αυτό το συγκεκριμένο αεροβόλο. Ο διακόπτης ασφάλειας βρίσκεται σε αυτό το σημείο και είναι αμφιδέξιος. Η απόκριση σκανδάλης είναι καλή, αν και υπάρχει ένα σημαντικό μειονέκτημα με αυτό το αεροβόλο, το οποίο μέχρι στιγμής δεν έχει βρεθεί κάποια επίσημη λύση για να φτιαχτεί. Στο πίσω μέρος του αεροβόλου τοποθετείται η γεμιστήρα καθώς είναι τύπου pull-up. Ο διακόπτης που απελευθερώνει τη γεμιστήρα είναι πάρα πολύ άνετος και οι γεμιστήρες μπαίνουν και βγαίνουν εύκολα. Όπως θα δούμε παρακάτω, παίρνει γεμιστήρες τύπου Mi4-Mi16 όλων των τύπων. Ενώ επιλογέας για την βολή, είτε είναι αυτή αυτόματη είτε είναι semi, βρίσκεται στο πίσω μέρος. Να πούμε ότι στο συγκεκριμένο αεροβόλο υπάρχει ένα σημαντικό πρόβλημα με το semi και το auto. Στο χειροφυλακτήρα μπαίνει η μπαταρία. Για να προσθέσουμε την μπαταρία πρέπει να χρησιμοποιήσουμε κατσαβίδι προκειμένου να αφαιρέσουμε το πλαστικό κάλυμα και να την τοποθετήσουμε εσωτερικά του χειροφυλακτήρα. Ο χώρος για την μπαταρία είναι ικανοποιητικός. Στο συγκεκριμένο μοντέλο έχουμε και DINS connectors. Χρησιμοποιώντας λοιπόν το κατσαβίδι, αφαιρούμε τη βάση για το sling και αποκαλύπτουμε το χώρο της μπαταρίας, ο οποίος είναι επενδυμένος με μια μεταλλική ελαφριά επένδυση. Ο χώρος είναι ικανοποιητικός και μπορεί να χωρέσει τόσο συμβατικές μπαταρίες mini type από 8,4-9,6V, είτε LiPo μπαταρίες σε μορφή PEG box, είτε δίφυλες ή τρίφυλες LiPo μπαταρίες. Το αεροβόλο διαθέτει ένα αρκετά δυνατό μοτέρ και επειδή το ελαττήριο είναι σχετικά ελαφρύ, τύπου Mi110, καλό είναι να μην υπερβούμε σε τάση στις LiPo μπαταρίες και να παραμένουμε σε 7,4V ή στις 9,6V απλές μπαταρίες. Το σκοπευτικό SUSAT για να αφαιρεθεί χρειάζεται να ξεβιδώσουμε τις δύο βίδες ταχείας απελευθέρωσης. Να πούμε ότι το αυθεντικό αεροβόλο έρχεται με μια χειρολαβή η οποία είναι συγκεκριμένη για το L85 με πάχος του rail 11 χιλιοστών και το σκοπευτικό είναι έξτρα. Για την αφαίρεσή του, αφού αφαιρέσουμε τις δύο βίδες ταχείας απελευθέρωσης και βγάλουμε το ένα τμήμα του συστήματος που συγκρατεί το SUSAT πάνω στο αεροβόλο, γυρνάμε από την άλλη πλευρά το αεροβόλο και πατώντας το πλήκτρο απελευθέρωσης σε αυτό το σημείο, σπρώχνουμε προς τα εμπρός προκειμένου να το αφαιρέσουμε. Το σκοπευτικό SUSAT είναι αρκετά βαρύ και όπως βλέπετε στην ζυγαριά ζυγίζει περίπου μισό κιλό, καθώς η κατασκευή του είναι πλήρως μεταλλική. Στην δεξιά πλευρά του αεροβόλου υπάρχει ένα ψεύτικο κάλυμα για το κλίστρο και όπως βλέπετε στην εικόνα έχει αφαιρεθεί το ηλεκτρικό blowback. Αφαιρώντας τον πύρο σε αυτό το σημείο θα μπορέσουμε να διαχωρίσουμε το upper receiver από το lower receiver. Απλά σπρώχνουμε προς τα μπροστά και ανασηκώνουμε προκειμένου να αποκαλυφθεί το πάνω κομμάτι του gearbox και φυσικά το hop-up και η κάνη. Αυτό είναι το lower receiver με το ειδικό gearbox που μοιάζει πάρα πολύ με αυτό του version 6, παρόλα αυτά είναι λίγο τροποποιημένο για το L85 και το οποίο είναι split, δηλαδή χωρίζεται. Το L85A2 έχει μια κάνη 510 χιλιοστών και φέρει hop-up τύπου Mi4-Mi16 πλαστικό. Η ευθυβολία του η εργοστασιακή είναι πάρα πολύ καλή. Έχουν αναφερθεί πολλά προβλήματα στην semi λειτουργία του αεροβόλου, όπως και στο δικό μας το συγκεκριμένο αεροβόλο, κατά το οποίο ο χειριστής δεν μπορεί να κάνει semi βολές. Να πούμε ότι στο συγκεκριμένο αεροβόλο
έχουμε αφαιρέσει το blowback, καθώς αυτό είναι πάρα πολύ αντιρεαλιστικό, είναι ένα απλό σιδεράκι το οποίο πήγε να έρχεται και επίσης τρώει πάρα πολλούς πόρους από το αεροβόλο. Θα προχωρήσουμε για να αφαιρέσουμε το πάνω μέρος του gearbox, καθώς το version 6 gearbox που φέρει το L85 έχει αυτή τη δυνατότητα. Έτσι, με αυτόν τον τρόπο μπορούμε να αλλάξουμε το ελαττήριο, το πιστόνι, την κυλινδροκεφαλή, το κύλινδρο και το nozzle αλλά και το tappet, χωρίς να χρειαστεί να λύσουμε όλο το αεροβόλο. Απλά αφαιρούμε αυτόν τον πύρο και ανασηκώνουμε το πάνω μέρος του gearbox από την πίσω πλευρά και συρταρωτά το τραβάμε λίγο προς τα μπροστά και το αφαιρούμε. Όπως βλέπουμε, το upper receiver είναι φτιαγμένο από μέταλλο φυσικά. Στο upper receiver υπάρχει ένα πλαστικό πιστόνι 15 δοτιών με ένα ειδικό spacer πάνω στην πιστονοκεφαλή, διότι το sector gear έχει 19 δόντια. Για να ανοίξουμε το upper receiver ξεβιδώνουμε τις 4 βίδες στις γωνίες του upper receiver και κρατώντας τον οδηγό ελαττηρίου με ένα κατσαβίδι ανοίγουμε προσεκτικά. Το tappet plate είναι ειδικό για version 6 L85. Ο οδηγός ελαττηρίου είναι μεταλλικός με ball bearings και το ελαττήριο είναι τύπου Mi 110. Παράγει περίπου 370 fps. Να πούμε ότι το nozzle, όπως είπαμε και πριν, το έχουμε αλλάξει. Προχωράμε στο κάτω μέρος του gearbox, όπου εδώ θα δούμε ότι φαίνεται μόνο το sector gear να προεξέχει, ενώ το μοτέρ βρίσκεται στο πίσω μέρος του gearbox και οριζόντια. Το μοτέρ είναι αρκετά δυνατό και μπορεί να τραβήξει με μεγάλη ευκολία το ελαττήριο, γι' αυτό και δεν χρησιμοποιούμε μπαταρίες άνω των 11,1 V. Η καλωδίωση είναι αρκετά ποιοτική και ισχυρή για να αντέξει μπαταρίες 7,4 V. Στο δεξί μέρος του gearbox βλέπουμε τον μηχανισμό με τον οποίο μεταδίδεται η κίνηση από τη σκανδάλη στο gearbox και εδώ είναι το σημείο το οποίο δημιουργείται το πρόβλημα με το semi. Θα δοκιμάσουμε να αλλάξουμε την καλωδίωση με μια ενισχυμένη καλωδίωση GNG προκειμένου να δούμε αν θα λυθεί το θέμα. Επίσης να πούμε ότι και τα γρανάζια φθάρθηκαν πάρα πολύ γρήγορα με την 11,1 V και χάσαμε περίπου 2 δόντια. Στο διαδίκτυο υπάρχουν αρκετές πληροφορίες για το πρόβλημα του semi. Πιθανότατα ακόμα και αυτή η δοκός που μεταφέρει την κίνηση από το εμπρόσιο μέρος της σκανδάλης στο gearbox λόγω του μήκους του να δημιουργεί προβλήματα. Το GNG L85A2 είναι ένα πολύ φουτουριστικό αεροβόλο όπλο, το οποίο έχει πολύ καλοβελληνικές λόγω της μεγάλης κάνης του, διατηρώντας ένα μικρό μήκος παρόμοιο με αυτό του Mi 4. Παρ' όλα αυτά είναι πολύ βαρύ και το βάρος του είναι πολύ ακεντράριστο προς τα πίσω. Χρησιμοποιεί γεμιστήρες τύπου Mi 4 Mi 16 παντός τύπου. Οι γεμιστήρες κουμπώνουν εύκολα, βγαίνουν εύκολα, αλλά παρόλα αυτά έχουν αρκετό τζόγο, δημιουργώντας ένα θόρυβο μέσα στο παιχνίδι. Στο κάτω μέρος της χειρολαβής, καθότι το μοτέρ είναι οριζόντια και πίσω, βρίσκεται αποθηκευτικός χώρος, με καπάκι το οποίο κλείνει εύκολα. Το βάρος του GNG L85A2 με το SUSAT είναι 3.682 γραμμάρια, είναι αρκετά βαρύ για την κατηγορία του, καθότι full μεταλλικό και το βάρος του είναι πάρα πολύ προς τα επίσω. Το ερώτημα είναι αν το L85A2 μπορεί να είναι καλύτερο από το Mi 4. Θα το βάλω δίπλα στο King Arms Mi 4 Magpul Moe που έχω και θα παρατηρήσουμε ότι το εξωτερικό μήκος με το κοντάκι μαζεμένο στο Mi 4 είναι σχεδόν το ίδιο. Τα πλεονεκτήματα στο L85 είναι ότι η κάνη του είναι κατά 15 εκατοστά σχεδόν μεγαλύτερη, πράγμα το οποίο το δίνει καλύτερη ευθυβολία. Επίσης και η εργοστασιακή του ταχυβολία είναι καλύτερη από το King Arms Magpul Moe. Παρ' όλα αυτά, η κατανομή του βάρους είναι πάρα πολύ κακή στο L85, ενώ στο Mi 4 είναι πάρα πολύ ισορροπημένη. Ισορροπημένο βάρος και χαμηλό βάρος το κάνει καλύτερο στο παιχνίδι. Όπως βλέπουμε, το Mi 4 ζυγίζει 2.959 γραμμάρια με το TAF ένα σκοπευτικό, πράγμα το οποίο το κάνει ακόμη πιο ελαφρύ από το L85 όπως αναφέραμε. Σε γενική σύγκριση το L85A2 της GNG με ένα Mi 4 καλό όπως είναι της King Arms, σίγουρα το Mi 4 υπερτερεί από το L85. Παρ' όλα αυτά, οφείλουμε να παραδεχτούμε ότι το L85 είναι ένα από τα αεροβόλα με το μεγαλύτερο βελληνικές που έχουν κατευθείαν μόλις το βγάλουμε από το κουτί, όπως επίσης και μια πάρα πολύ καλή ταχυβολία. Επίσης, επιδέχεται αρκετής αναβάθμισης, καθότι μπορεί να γίνει ένα πολύ καλό DMR διατηρώντας ένα μικρό μήκος όπως αυτό του Mi 4, κάτι το οποίο δεν μπορούμε να το κάνουμε με τίποτα με ένα Mi 4.
Να πούμε ότι η τιμή του L85 είναι στα περίπου 280 ευρώ συν 80 με 100 ευρώ για το SUSAT, πράγμα το οποίο είναι αρκετά ακριβή η τιμή του για αυτό που είναι, αλλά παρόλα αυτά, επειδή είναι ένα ιδιαίτερο αεροβόλο όπλο, προσελκύει πάρα πολύ κοινό. Στο επόμενο επεισόδιο θα προσπαθήσουμε να λύσουμε το πρόβλημα με το SEMI στο L85, αναβαθμίζοντας την καλωδίωση, οπότε μείνετε κοντά μας για να δείτε ένα πλήρη οδηγό από συναρμολόγησης και συναρμολόγησης του L85 GNG. Ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε και τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο.